αμέσως πριν δώσω το λόγο στους εκλεκτούς συναδέλφους του πάνελ, θα ήθελα αφενός να συγχαρώ τον κύριο Σαμαρά και την κυρία Ιορδανίδου, γιατί και οι δυο τους με τον δικό τους διαφορετικό τρόπο, αλλά και με τις μεταξύ τους συνέργειες, καταφέρουν να συγκεντρώσουν γύρω τους νέους ερευνητές, στους οποίους εμπνέουν το πάθος και τον έρωτα, όπως είπε ο κύριος Σαμαράς, για την επιστήμη. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και νομίζω ότι αυτό είναι και, αυτή είναι και η μεγαλύτερη φιλοδοξία και το μεγαλύτερο όνειρο κάθε δασκάλου. Οπότε είναι εξαιρετικά σημαντικό να βλέπουμε ερευνητές οι οποίοι ξεκινούν σιγά σιγά και στη συνέχεια εξελίσσονται. Και να περάσουμε αμέσως τώρα στο δεύτερο πάνελ, το οποίο έχει τίτλο «Εικόνες τόπων και κρατών, περιεχόμενο και στρατηγικές διαχείρισης». Και για να κάνω και μια σύνδεση λίγο με τα προηγούμενα που ακούσαμε, ο Ρίτσαρντ Φλόριντα, στο πολύ κλασικό του βιβλίο για τη δημιουργική τάξη και πώς η δημιουργική τάξη αποτελεί ένα σημαντικό στοιχείο για το branding και το rebranding τόπων και κρατών, μιλάει για τα 3T, το talent, technology και tolerance, δηλαδή το ταλέντο, την τεχνολογία και την ανεκτικότητα. Μιλώντας λοιπόν για το προσφυγικό και για την εικόνα του άλλου, του ξένου, νομίζω ότι το tolerance στις μέρες μας γίνεται μια πολύ σημαντική μεταβλητή για το πώς τελικά προσεγγίζουμε το city branding, το nation branding και πώς μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Δίνω μέσω λοιπόν το λόγο στον κύριο Νίκο Μέλιο, ερευνητή του Advanced Media Institute, ο οποίος θα μας μιλήσει για τον Πειραιά. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τον τόπο στον οποίο βρισκόμαστε κιόλας, rebranding Πειραίους. Καλησπέρα και από εμάς. Ο φόβος που μας άσκησε όλο το προηγούμενο 2 ώρες η κυρία Πογάλη δεν θα περάσει. Θα περάσει μόνο ο έργος για την επιστήμη που άσκησε ο κύριος Σαμαρά και η κυρία Οχεδόη με την κράτσα για να τα ακούσει. Λοιπόν, μπορεί να είναι εγωιτευτική, αλλά η Ηλία στη βία της εξουσίας δεν θα περάσει. Λοιπόν, να ευχαριστήσω τον κύριο Σαμαρά και την κυρία Ιορδανίδου και την πρόσθεση και φυσικά το παπί. Λοιπόν, εμείς οι Γερουσίοι είμαστε της άλλης γενιάς, με τον κύριο Μιχαλίτση. Λοιπόν, αισθανόμαστε λίγο πιο νέοι πλέον με λίγο τροφοδοσία από εσάς και τα χαμόγελά σας. Να έχετε καλούς καθηγητές να σας ανοίγουν τα μάτια και τις ψυχές για να συνεχίζετε. Κάνουμε ένα άλλο. Πόσοι είναι πειριώτες, θα σηκώσω το χέρι τους. Είναι πειριώτες. Τρεις και ο Κούκος. Λοιπόν, όσοι γνωρίζουν την ιστορία του Πειραιά, ένας και ο Κούκος. Πόσοι αγαπούν τον Πειραιά, μάλιστα. Ωραία. Και πώς θα θέλατε να μείνουν στον Πειραιά. Τα πράγματα σκουρίνα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λίγο προκλητικά την κουβέντα και μάλλον θα σηκωθώ γιατί είμαι και λίγο νευρικός άνθρωπος. Όλοι λοιπόν μιλάμε ότι υπάρχει κρίση και αναζητούμε αν υπάρχει κάποια λύση. Αυτό ήταν το ερώτημα με το οποίο ξεκινήσαμε πριν από πάρα πολλά χρόνια με την σύζυγο με την κυρία Παπούνη, ψάχνοντας ως ιστορική τι μπορεί να γίνει σε αυτή την έρευνα και πόλη. Πέρσι υποπηρεάστηκε 180 χρόνια. Το ξέρετε αυτό. Όχι. Το παπί το γιόρτασε. Να, ένας το ξέρει, μοναχά. Όχι. Η πόλη το γιόρτασε. Ό,τι έκανε η σύζυγος του λίγο δήμους Πειραιά. Πρόπερση είχε και η Αθήνα 180 χρόνια. Το ακούσαμε ούτε. Άρα λοιπόν, ποια ήταν η αντίληψη του κράτους, της κεντρικής εξουσίας ό,τι αφορά το branding αυτών των δύο μεγάλων πόλων που στην ουσία είναι συνδυασμένες, η μία με την ίδρυση του κοινωνικού κράτους και η άλλη με την εκβιομηχάνηση και την ολοκλήρωση της χώρας, μηδέν στον πλήκο. Στην εκπαίδευση μαθαίνουμε για την ιστορία της πόλης. Μάλλον όχι. Πάμε πιο κάτω. Οι ενεργοί πολίτες λοιπόν χρειάζεται μια πόλη για να μπορέσει να έχει μέλλον, βιωσιμότητα, εφορία, άρα και ένα όραμα. Τι σχέση έχουν με την πόλη, υπάρχουν, πώς δημιουργούνται, μπορούν να αποτελέσουν ένα εργαλείο μεθοδολογικό για να αλλάξει η πόλη ρότα. Μπορούν να συμβάλλουν στην κρίση. Κρίση οικονομική, κοινωνική, εκπαιδευτική, περιβαλλοντική, πολιτισμική. Η κρίση δεν είναι μόνο οικονομική, που ξέρουμε είναι ένα πλέγμα συνιστοσών. Τι θέλουμε για την πόλη μας λοιπόν, θέλουμε ένα νέο όραμα που να έχει σχέση με τη βιώσιμη και την αηφόρο ανάπτυξη, την οικονομική ανάπτυξη, την ευημερία για όλους, πάνω και το όλους περιλαμβάνει το μετανάστη, το πρόσφυγα, το που έρχεται, τον οικονομικά ασθενή, τον άνεργο,
επιχειρηματική, ηθική και εταιρική υπευθυνότητα, άρα συμμετοχή της οικονομίας στην κοινωνία των πολιτών, κοινωνική συμμετοχή και ευημερία σε μια πολυπολιτισμική κοινωνία, είδαμε τα προβλήματα που έχουμε, εκπαιδευτική αναβάθμιση, ο ρόλος του πανεπιστημίου στην πόλη και την εκπαίδευση, σεβασμός στην πολιτιστική κληρονομιά, πολυδομική και περιβαλλοντική αναβάθμιση. Αυτά λοιπόν, όπως μας είπε πάρα πολύ εύκολα η κυρία Ξενέ προηγουμένως, σε πόλεις που πέρασαν από το στάδιο της μεγάλης βιομηχάνησης και της αποβιομηχάνησης, λύθηκαν εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες στο εξωτερικό μέσα από μια διαδικασία που ονομάζεται rebranding. Δηλαδή, ανασχεδιασμός της πόλης, αλλαγή της ταυτότητάς και της εικόνας της προς τα έξω, έτσι ώστε να αντιμετωπιστούν τα φαινόμενα των κενών, των χωροταξικών, των εδομικών, αστικών κενών μέσα στην πόλη, τα εγκαταλελειμμένα εργοστάσια, των νεκρών ζωνών, όπου η ζωή κατέλαβαν τα ναρκωτικά, το περιθώριο, η μόλυνση, το σκουπίδι, και να φέρουν πλέον να προσελκύσουν νέες τεχνολογίες, νέα επαγγέλματα, νέες επενδύσεις, να δώσουν ξανά ζωή στην πόλη. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε rebranding στον Πειραιά. Εδώ το ερώτημα. Δηλαδή, μπορούμε να δώσουμε ένα όρομα εθνικού προοδευτική στην πόλη. Θα έχουμε υπόψη μας ότι στην σύγχρονη παγκοσμιοποίηση το 50% περίπου του παγκόσμιου πληθυσμού κατοικεί σε πόλεις. Και το 75% περίπου της παγκόσμιας οικονομίας ζει και εισπράττει και αυτό το κοινωνικό και οικονομικό πρόβλημα μέσα στις πόλεις. Το μέλλον στην παγκόσμια οικονομία, στην global economy, είναι η οικονομία των πόλεων. Στην Αμερική ήδη το θέμα του δημοσίου χρέους των πόλεων αποτελεί το κεντρικό ζήτημα. Το παράδειγμα του Detroit ήταν μία της περιπτώσεις του πώς πλέον το δημόσιο χρέος αφορά τις πόλεις και όχι μόνο τα κράτη. Άρα πρέπει να δούμε λοιπόν το τι έρχεται και όχι το αφήνουμε πίσω μας. Άρα λοιπόν το rebranding και η αναγέννηση μιας πόλης είναι αυτό που θα μας δώσει τα εργαλεία για να δούμε την διαδικασία αστικής ανάπτυξης και την αντιμετώπιση της αστικής υποβάθμισης. Η έρευνα ξεκίνησε από Τρέλα και μπήκε υπό την ομπρέλα του Πανεπιστημίου Κύπρου, στο οποίο έγινε ένα πτυχιακό μάστερ. Με τη βοήθεια λοιπόν του κ. Σαμαράτης, κ. Ιωδανίδη και τα πρώτα του κ. Μπουρδοκούτα, λοιπόν, βάλαμε λοιπόν μια ταξινόμηση εμείς οι κύριοι στο μυαλό μας, ξανά όσα ξέραμε από την οικονομία, από την ιστορία, πήραμε και την επικοινωνία για να δούμε λοιπόν πώς αυτό το πράγμα μπορεί να αναλυθεί. Ο στόχος λοιπόν ήταν να δούμε ποια είναι η διαχρονική εξέλιξη της εικόνας και της ταυτότητας της πόλης του Πειραιά, ποια εργαλεία μπορούμε να ενσωματώσουμε σε αυτή την προσπάθεια και τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτή είναι μια περιληπτική δομή της έρευνας. Θα σταματήσω σε δύο κομμάτια. Στη συγκρότηση του θεωρητικού πλαισίου ήταν πάρα πολύ αναγκαία. Θεωρητικό πλαίσιο το οποίο αντιμετώπισε δύο όψεις του τι σημαίνει rebranding. Rebranding λοιπόν για την κλασική οικονομία σημαίνει αυτό που είπαμε προηγουμένως, για τη μαρξιστική αντίληψη της σύγχρονης οικονομίας, που πρέπει χάρη ίσως το έχετε ακούσει πολύ, είναι μια αιρετική άποψη. Σημαίνει την προσπάθεια του συστήματος της καπιταλιστικής οικονομίας να ενσωματώσει με βίαιο τρόπο τα αστικά κενά κοινώς. Η μεγάλη ακίνητη περιουσία που υπάρχει μέσα στις πόλεις ως έναν νέο τρόπο απολύσης πλεονάσματος. Άρα λοιπόν έχουμε και μια άλλη άποψη του τι πρέπει να γίνει στις πόλεις. Ο Χάρβεϊ λοιπόν μιλάει αιρετικά, σε αυτή την που είπαμε προηγουμένως, για το δικαίωμα του πολίτη στην πόλη. Το πώς λοιπόν αυτό το rebranding θα μπορέσει να επαναφέρει τον πολίτη και την βιωσιμότητα του πολίτη στο πλαίσιο και στο κέντρο αυτής της πολιτικής. Έννοιες που μπορούμε να δούμε που σχετίζονται με το rebranding. Διπλωματία, place city branding, regeneration. Regeneration είναι πολύ γενικότερη αυτό το rebranding. Σημαίνει αναγέννηση. Αναγέννηση σημαίνει η σύνδεση των εργαλείων της επικοινωνίας και του branding με όλα τα άλλα επιστημονικά εργαλεία τα οποία έρχονται να δουλέψουν μαζί για την βιωσιμότητα μιας πόλης, που είναι η πολεοδομία, η ηλεκτρονική, η οικονομία, η κοινωνιολογία, η ψυχολογία. Άρα λοιπόν πώς αυτό το διεπιστημονικό κόνσεπτ μπορεί να στηθεί για να αναγεννηθεί μια πόλη. Εκβάθρο. Θεωρία λοιπόν έρευνα πεδίου, άρα ερωτηματολόγια, τι είναι οι πολίτες, πώς καταλαβαίνουν οι πολίτες στην πόλη, πώς δεν αντιλαμβάνουν, τι φέρνουν από την πόλη, τι φέρνουν οι κρίσιμοι φορείς. Βέλτιστες πρακτικές διεθνώς για να καταλήξουμε λοιπόν στο τι μπορεί να γίνει αυτή την πόλη του Πειραιά. Η ισορροπία μεταξύ θεωρίας και πρακτικής ήταν ένα δύσκολο αντικείμενο στην μελέτη. Και αποδεικνύεται και δύσκολη ισορροπία σε αυτούς που σχεδιάζουν την πράγμα.
Γιατί συνήθως τα rebranding των πόλεων, δεν θα διαφωνήσει, φαντάζομαι το είδα μαζί, γίνονται από. Δηλαδή από πάνω προς τα κάτω. Από φωτισμένες ομάδες, φωτισμένους δημάρχους, ομάδες ή προγράμματα ευρωπαϊκά, και όχι ένα βάσο, όχι από μέσα. Άρα λοιπόν δεν ενσωματώνουν τις κοινωνικές αναγκαιότητες όπως συστήνει η ίδια κοινωνία. Φέρνουν ένα μοντέλο και το εφαρμόσουν όλη την πόλη. Γι' αυτό λοιπόν σας αποκάνουμε. Ας πηδήσουμε μερικά να πάμε στην ουσία. Λοιπόν, τι λέει λοιπόν ο Δήμη για το branding. Στην branding λοιπόν δεν είναι διαφήμιση, ούτε marketing. Θεωρεί λοιπόν ότι είναι μια φιλοσοφία ευτυχίας όπου τον ανθρώπο της πόλης και στη συνέχεια δημιουργεί μια ατμόσφαιρα στην οποία να κάνει τον πολίτη να αγαπήσει την πόλη. Αυτός είναι ο στόχος. Είναι η αντίστοιχη λογική την οποία μας είπε και ο κ. Χάραβη με διαφορετικό τρόπο. Εργαλεία, η ταυτότητα της πόλης, η εικόνα της πόλης. Πώς φαίνεται η πόλη σε εμάς, πώς αντιλαμβάνεται την πόλη ο ξένος, ο επισκέπτης, ο μετανάστης. Ας δούμε λοιπόν τη διαχρονική ιστορία του Πειραιά. Δεν φαίνεται πολύ καλά, να τα πούμε. Πότε τελείωσε ταυτότητα της πόλης, τι είναι, ο λιμάνης στα 1870 είναι ένας έντιμος τόπος. Δεν υπάρχει πόλη. Φτιάχνεται λοιπόν μια πόλη από μετανάστες, από επίκους που έρχονται από διάφορα σημεία όλης της Ελλάδας, να επικίσουν το καινούργιο λιμάνι δίπλα στην πρωτεύουσα. Άρα φτιάχνει μια πολυπολιτισμική πόλη με επιμέρους τοπικές ταυτότητες. Ο πολίτης έχει ταυτότητα του χωριού του, της πόλης του και του Πειραιά. Όσο προχωρούμε στη φάση της εξβιομηχάνησης, η υποδημιόμορφωση αστική τάξη της πόλης προσπαθεί να διαμορφώσει την ταυτότητα του Πειραιώτη, σε αντιδιαστολή με τη ταυτότητα του Αθηναίου. Άρα λοιπόν βλέπουμε πώς η ταυτότητα της πόλης του Πειραιά φτιάχνεται σε αντιπαλότητα με την πρωτεύουσα που επισκιάζει το οικονομικό και πολιτικό πλαίσιο της εποχής. Αυτός ο διεισμός εξακολουθεί να υπάρχει ακόμα και σήμερα. Η πόλη χαράζει στρατηγική στον πλάνο της στο πώς θα ακολουθεί απέναντι στην Αθήνα. Το αποτέλεσμα της Αθήνας θα δώσει και αυτό είναι το μεγάλο μειονέκτημα των μακροχρόνιων στρατηγικών. Πειραιάς, η πόλη της εργατιάς και των προσφύγων. 1922, αλλάζει η ταυτότητα της πόλης. Πειραιάς της αριστεράς, της εργατιάς και της αντίστασης. Η ταυτότητα της πόλης στην κατοχή. Πειραιάς, ο Θρύλος, η Τρούβα, το περιθώριο, είναι η περιοχή του 50 και του 60, όπου το σινεμά που αναφέρει μια άλλη εικόνα για την πόλη, είναι ο Πειραιάς της Μιλίωνας Μερκούρη, το κόκκινο με φαναριών, του Ολυμπιακού. Δικτατορία. Ο δήμαρχος είναι ο κ. Στυλίτσης, διαφημιστής, κάνει το πρώτο rebranding στην πόλη, Πειραιάς, η ωραιότερα πόλης της Ελλάδος. Ένα επίθετο λοιπόν κατασκεύασμα που ακόμα και σήμερα καταδυναστεύει την πόλη. Άλλο τι λοιπόν τους Πειραιώτες στην έρευνα, θα δεις ότι ποιος ήταν ο δήμαρχος στον Πειραιά, ο Στυλίτσης. Αυτός ο οποίος έδωσε στην πόλη ταυτότητα. Επί της ουσίας όμως ήταν αυτός ο οποίος κατέστρεψε την πολιτισμική, αρχιτεκτονική και περιβαλλοντική ταυτότητα της πόλης. Είναι ένα πράγμα αναντίστοιχο, είναι την έρευνα. Ας δούμε λοιπόν ορισμένα από τα αποτελέσματα της έρευνας του Ευρωπαϊκού το οποίο βγήκε. Ποια χαρακτηρίζουν λοιπόν τα πιο σημαντικά αιτούμενα οι πολίτες, την ενσωμάτωση της πόλης σε εθνικά και διεθνή δίκτυα, την πολιτική ανάπλαση, την οικονομική αναβάθμιση, το οικονομικό όραμα. Τι είναι αυτό που ενοχλεί τους πολίτες, άρα ποια είναι την αρνητική πλευρά. Βλέπεις λοιπόν πώς η έρευνα θα οδηγήσει σε αυτό το οποίο θέλουμε να δούμε. Ποιο είναι αυτό που επιθυμεί ο πολίτης να ενταχθεί στο όραμα για την επόμενη μέρα του Πειραιά. Ο Ολυμπιακός, για παράδειγμα, ο οποίος είναι ένα πολύ σημαντικό επικοινωνιακό εργαλείο και έπαιξε πάρα πολύ στην πολιτική των τελευταίων δημοτικών εκλογών, δεν είναι προτεραιότητα της πόλης. Επηρεάζει σαφώς την επικοινωνία, επηρεάζει σαφώς την πολιτική, επηρεάζει σαφώς την πόλη, όμως δεν είναι αυτό που καθορίζει το προφίλ της πόλης. Καθορίζει η πολιτιστική κληρονομιά, καθορίζει η οικονομική αναγκαιότητα και η κοινωνική ενσωμάτωση. Αποτέλεσμα της έρευνας. Μπορεί ο Πειραιάς να χαράξει μια δική του αυτόνομη πολιτική rebranding? Όχι. Γιατί? Διότι ο Πειραιάς είναι μια γεωγραφική περιοχή που σήμερα είναι συνυφασμένη με τα όρια του Δήμου Πειραιά. Ο Πειραιάς στην κοινωνία είναι συνυφασμένος με μια ευρύτερη γεωγραφική και οικονομική ζώνη. Από το Προσκάτο μέχρι το πέραν. Άρα λοιπόν, ποια είναι η δυνατότητα του Πειραιά να μπορέσει να ανακάμψει μέσα μια πολιτική rebranding, να μπορέσει να συνεργαστεί με τους όμορφους Δήμους, να δημιουργήσει ένα γεωγραφικό, οικονομικό, κοινωνικό και πολιτισμικό χώρο μαζί με τις δημοτικές
αρχές. Ποιο είναι λοιπόν η δυνατότητα του Πειραιά να ενσωματωθεί στις διεθνείς οικονομικές, ταξιδιωτικές και άλλες οδούς? Η σύνδεση με την Αθήνα. Η οδός Πειραιώς αποτελεί οικονομικό, πολιτισμικό και συγκοινωνιακό άξονα αιώνες τώρα. Αυτή λοιπόν πρέπει να αποτελέσει τον κόμβο ανάπτυξης του Ευρωπαϊκού Αθήνας και Πειραιά. Ένα λεπτό. Για να δούμε λοιπόν με εικόνες όλα όσα είπαμε, θα δούμε λοιπόν τους καινούς χώρους που αυτή η πόλη διαθέτει ως πολιτισμικό απόθεμα, αρχαιολογική πόλη. Βλέπετε. Η οδός Πειραιώς, όπως χαρακτηρίζεται το Υπουργείο Πολιτισμού και το ΥΠΕΒΟΔΕ ως άξονας ανάπτυξης του πολιτισμού και αναγέννησης των μνημείων, η ζώνη στην Τραπετσόνα, το προοριστικό project το οποίο αναπτύσσεται γύρω από την ναυτιλία και τον τουρισμό, η ζώνη της βιομηχανικής κληρονομιάς με τα μπλε. Βλέπετε λοιπόν πώς όλα αυτά τα κενά, τα αστικά κενά, αποτελούν ένα τεράστιο περιουσιακό στοιχείο του κράτους, του Δήμου, της κοινωνίας, το οποίο πρέπει να ενταχθεί όχι με βίαιο τρόπο στην συσσόρευση η οποία επιδιώκεται σε αυτή τη στιγμή μέσα στο real estate, αλλά στην ενσωμάτωση της πόλης. Και για να κλείσουμε λοιπόν και να μην αγχώνεται η κυρία Τσενέ, θα καταλήξουμε σε ένα πολύ απλό συμπέρασμα. Με καταπιέζει η κυρία αρχηγήτριά μας. Έχουμε λοιπόν ένα δίκτυο μουσείων και δράσεων το οποίο μπορεί να δημιουργηθεί σε όλους τους κοινούς χώρους, στους οποίους μπορούν να ενταχθούν όλα αυτά τα οποία είπε η κυρία Τσενέ με μία λέξη: innovation, τεχνολογία, smart apps, νέες επιχειρήσεις, νέες εταιρείες και δράσεις οι οποίες έχουν σχέση με την καλλιτεχνική δημιουργία που δεν εντάσσονται στον άξονα της Αθήνας, μπορούν να ενταχθούν στον Πειραιά. Ο ρόλος των καλλιτεχνών στην ενδιάμεση στάση είναι πάρα πολύ σημαντικός. Και η πρόταση η οποία γίνεται, και ελπίζουμε με το καλό να πει και σε κάποια έκδοση, είναι Πειραιά κοινωνία και δημιουργία και έφραση. Μπορείς να κάνεις λοιπόν στον Πειραιά ένα κλαμπ, μια κυψέλη νέας επιχειρηματικότητας με ανάπτυξη της πολιτικής κληρονομιάς και των υποδομών που υπάρχουν, με σύνδεση με το πανεπιστήμιο το οποίο ζει και βασιλεύει εκτός της πόλης, έτσι ώστε να μπορέσει να εντάξει για αυτές τις δράσεις σε ένα νέο αναλυσιακό μοντέλο. Δηλαδή, χωρίς μοντέλο ανάπτυξης δεν μπορεί να υπάρχει. Αυτό είναι το ειδικό συμπέρασμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την ενδιαφέρουσα παρουσίαση αλλά και για την τήρηση του χρόνου.